Εντυπωσιακά πυροτεχνήματα σηματοδοτούν την έναρξη της μεγάλης γιορτής του αθλητισμού στο Ρίο Ντε Τζανέιρο της Βραζιλίας. Αν και λιτή, η τελετή έναρξης των 31ων Ολυμπιακών Αγώνων στο Μαρακανά αποτέλεσε μια οδή στην προστασία του περιβάλλοντος με μηνύματα κατά της κλιματικής αλλαγής. Την παρέλαση των αθλητών άνοιξε η ελληνική αποστολή με σημειοφόρο τη Σοφία Μπεκατόρου. Το βωμό ανάψε ο Βαντερλέι Ντελίμα, ο μαραθωνοδρόμος που έχασε το χρυσό στους Ολυμπιακούς της Αθήνας όταν ένας θεατής τον απόθυσε λίγο πριν τον τερματισμό. Πέρα από τους 60.000 τυχερούς που βρέθηκαν στις εξέδρες, εκτιμάται ότι πάνω από 3 δισεκατομμύρια άνθρωποι παρακολούθησαν την τελετή από την τηλεόραση. Ξέφρενο πάρτι με χιλιάδες προσκεκλημένους στήθηκε σε κεντρικά σημεία του Ρίο Ντε Τζανέιρο. Νιώθω εκπληκτικά, λατρεύω το Ρίο. Η ενέργεια εδώ είναι εντυπωσιακή, δήλωσε Αμερικανός επισκέπτης. Ένας δεύτερος Ολυμπιακός βωμός από μίμηση του αυθεντικού άναψε στην περιοχή Καντελάρια της Βραζιλιάνικης Μεγαλούπολης. Στην τελετή έναρξη συμμετείχαν περίπου 300 χορευτές και 5.000 εθελοντές. Στο Μαρακανά παρήλασαν 11.000 αθλητές από 206 χώρες. Κορυφαία στιγμή είσοδος της ομάδας των προσφύγων που γνώρισε την αποθέωση.